θα σας βάλω να ακούσετε κάτι και θα ήθελα μετά να μου πείτε τη γνώμη σας, γιατί θα σας πω κι εγώ τη δικιά μου τη γνώμη. Ακούστε και δώστε την δέουσα προσοχή. Πάμε. Ευλογημένη σκούπα του ταξιάρχη μας, του πανορμήτη μας, κάνοντας τάμα αυτή τη σκούπα στον ταξιάρχη, ο ταξιάρχης αργά ή γρήγορα κάνει το θαύμα σε αυτόν που την έχει. Ο ταξιάρχης αργά ή γρήγορα θα φανερώσει το θαύμα του και θα σου αλλάξει τη ζωή. Ταξιάρχη, σώσε με. Η ευλογημένη σκούπα. Η ευλογημένη σκούπα του ταξιάρχη μας, του πανορμήτη μας, κάνοντας τάμα αυτή τη σκούπα στον ταξιάρχη, ο ταξιάρχης αργά ή γρήγορα κάνει το θαύμα σε αυτόν που την έχει. Ο ταξιάρχης αργά ή γρήγορα θα φανερώσει το θαύμα του και θα σου αλλάξει τη ζωή. Θα κάνουμε και ένα σχόλιο. Καλησπέρα σε όλους. Είμαι ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης. Καταγωγή δράμα, διαμονή Θεσσαλονίκη. Καλά στα μυαλά μου. Normal. Έτσι λέω. Κάποιοι διαφωνούν. Τους ενοχλεί το γέλιο μου, το πρόσωπό μου, η φάτσα μου, η μούρη μου, ο τρόπος που γελάω, ο τρόπος που τα λέω, ο τρόπος που αφηγούμε κάποια πράγματα. Γεια σου Άλεξ μου, καλησπέρα. Αλλά κάποτε έλεγα στον κόσμο λίγο να διαβάζει, λίγο να κάνει, λίγο να έχει το νου του, να βλέπει καμιά εκπομπή μου. Πλέον τους λέω το αντίθετο. Δεν τους λέω μόνο να βλέπουν τα βίντεο μου στο κανάλι αυτό. Τους λέω διαβάστε, μπείτε πιο βαθιά στην εκκλησία. Μάθετε τα όλα, αγαπητοί μου τηλεθεατές. Επαναλαμβάνω, κάποτε μπορεί να έλεγα στραφείτε στο ελληνικό πνεύμα, τουλάχιστον για αυτούς που έχουν τη ροπή. Για αυτούς λοιπόν που δεν έχουν τη ροπή, αλλά αντιθέτως, και σε λίγο θα σας διαβάσω και τι συμβαίνει εκεί στη Σύμη. Αυτοί λοιπόν που αντιθέτως συγκλίνουν προς τον χριστιανισμό, έχω να τους προτείνω κάτι. Να είναι πιστοί και όσο είναι πιστοί να διαβάζουν όχι μόνο την Καινή Διαθήκη, όχι μόνο τον Ιώσυπο που έχω προτείνει, να διαβάζουν όλα τα συγγράμματα αν θέλετε περί θεοσοφίας, των Αγίων, τους βίους των Αγίων, τους βίους των Αγγέλων, των Αρχαγγέλων και όλα αυτά. Τώρα, να τα μάθουν καλά, να τα μάθουν πολύ καλά, για να ξέρουν τη θρησκεία τους. Τώρα, θαυματουργές σκούπες. Τι θέλω να πω. Μία θρησκεία, όπως είναι τουλάχιστον ο χριστιανισμός, θα προσπαθήσει να βγάλει όχι απλά από τη μοίρα ξύγκη, από τον αιθέρα τόσο πολύ. Για λόγους που έχουμε εξηγήσει σε άλλες εκπομπές. Αυτό που με ενοχλεί, σε εισαγωγικά, είναι ότι η Ιερά Σύνοδος δεν τα βλέπει αυτά. Φαντάζομαι τα βλέπει, εντάξει. Και βλέπετε, προσπαθώ όσο μπορώ να είμαι προσεκτικός με αυτά που θα πω. Όσο μπορώ. Και με παίρνει από το βήμα αυτής της εκπομπής, γιατί πλέον έχω καταλάβει ότι αυτοί οι άνθρωποι έχουν μεγάλο πρόβλημα. Ξέρετε πώς το λέω και τι εννοώ. Έχουν μεγάλο πρόβλημα. Αδερφέ, φίλε,
μπαίνουν, έχω αυτή τη στιγμή 6 κανάλια. Έχω διαιρέσει το περιεχόμενό μου. Ωραία, σε 6 κανάλια. Στο ένα το κανάλι κάνω αυτό, στο άλλο εκείνο, στο άλλο αρχαία Ελλάδα, στο άλλο χριστιανισμός. Άκου τώρα τι κάνουν τα παλικάρια. Ακούστε τώρα τι κάνουν τα παλικάρια για να καταλάβετε ότι κάποιοι από αυτούς τους ανθρώπους έχουν πολύ μεγάλο πρόβλημα. Πραγματικά πολύ μεγάλο πρόβλημα. Μπαίνουν σε όλα μου τα κανάλια. Αν μπορούσατε να δείτε και το dislike, θα το καταλαβαίνατε. Και κάνουν dislike στα βίντεο μου. Είναι φοβερό αυτό. Είναι φοβερό αυτό που κάνουν. Δεν υπάρχει, δεν μπορώ να το εκφράσω. Είναι τρομερό, έτσι. Μπαίνουν και στα 6 μου κανάλια και στα 6 μου κανάλια. Κάποιοι είναι μια δεκάδα, μια 20, δεν ξέρω πόσοι είναι. Τόσους περίπου τους έχω κόψει. Και πατάνε dislike σαν ψυχανόμαλοι, ψυχασθενείς, άρρωστοι σε ό,τι βίντεο και να ανεβάσω. Προσέξτε. Έχουν πρόβλημα κάποιοι άνθρωποι. Και σε αυτό νομίζω πως δεν πρέπει να ευθύνεται ο χριστιανισμός. Εγώ νομίζω αυτοί οι άνθρωποι είναι τρελοί από κούνια. Προσέξτε, τρελοί από κούνια. Και έχω την εντύπωση ότι, πώς να το πω, ευτυχώς που είναι χριστιανοί. Λέω, μήπως τους κάνει και λίγο να συγκρατιούνται και δεν κάνουν και τίποτα άλλο. Για παράδειγμα, κακό στην κοινωνία. Πραγματικά μένω σοκαρισμένος. Σας το λέω αλήθεια. Με αυτήν τη συμπεριφορά που δείχνουν κάποιοι. Ανεβάζω βίντεο για την αρχαία Ελλάδα, θα τρέξουν οι 30-40 να κάνουν dislike. Ανεβάζω για τον χριστιανισμό, θα κάνουν dislike. Ανεβάζω για επικαιρότητα, θα κάνουν dislike. Ανεβάζω για τις μάνας τους, το από αυτό θα κάνουν dislike. Ανεβάζω για το Breath of Fire που κάνω τώρα τελευταία, δεν ξέρω αν το έχετε παρατηρήσει. Ανεβάζω τώρα τελευταία το αγαπημένο μου RPG. Έχω μπει σε τεράστια βάσανα και τεράστιο κόπο και κάνω το Breath of Fire, το οποίο είναι ένα παιχνίδι RPG. Όλο του το story το μεταφράζω από τα αγγλικά στα ελληνικά και σε αφηγηματικό τρόπο και το αφηγούμε στο κοινό μου. Και σε αυτό μπαίνουν και κάνουν dislike. Είναι τρομερό αυτό που συμβαίνει. Δεν υπάρχει. Τέλος πάντων, για πολλή υπομονή μιλάμε τώρα οι άνθρωποι. Για πολλή υπομονή πρέπει να έχεις τρομερή υπομονή με αυτούς τους ανθρώπους. Πραγματικά το λέω. Πάμε όμως τώρα να συνεχίσουμε με αυτό που ακούσατε πριν από λίγο. Δεν ξέρω, επειδή βλέπω ότι πάρα πολλοί φίλοι συνδέθηκαν μόλις τώρα, θα το ξαναβάλω άλλη μια φορά. Ακούστε λίγο το ηχητικό. Ταξιάρχη, σώσε με. Η ευλογημένη σκούπα του ταξιάρχη μας, του πανορμήτη μας, κάνοντας τάμα αυτή τη σκούπα στον ταξιάρχη, ο ταξιάρχης αργά ή γρήγορα κάνει το θαύμα σε αυτόν που την έχει. Να είσαι σίγουρος. Ο ταξιάρχης αργά ή γρήγορα θα φανερώσει το θαύμα του και θα σου αλλάξει τη ζωή. Ταξιάρχη, σώσε με. Λοιπόν, ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Πολύ συγκινητικό, τα λέει πάρα πολύ ωραία. Η κοπέλα τα λέει πάρα πολύ ωραία. Τι συμβαίνει τώρα με αυτές τις σκούπες? Να το πούμε και αυτό λιγάκι, έτσι. Αυτές οι σκούπες, διαβάζω, βρίσκονται κάτω από την επιβλητική εικόνα του ταξιάρχη, αλλά και στο λαγογραφικό μουσείο του μοναστηριού. Εντάξει, τέλος πάντων. Άλλες απλές και άλλες στολισμένες, λέει, με αγάπη και μεράκι από τα χέρια πονεμένων ψυχών έχουν σκουπίσει την αυλή της μονής του Αρχαγγέλου στον Πανορμήτη. Και αυτός, σε αντάλλαγμα της εμπιστοσύνης του πιστού, κάνει μικρό ή μεγάλο θαύμα. Δηλαδή, ανάλογα το τι μέγεθος έχει σκούπα, ανάλογα το πόσο πιστεύει,
αχ, θα γίνω κακός πάλι. Ή ανάλογα το πόσο καθάρισε. Δηλαδή, καθάριζε μισή ώρα, καθάρισε 2 ώρες. Μη γελάτε, παιδιά. Το φαράσι κάνει δουλειά, λέει ο Χρήστος. Λοιπόν, έχει και συνέχεια. Είναι η βοήθεια του. Έπρεπε το του να το βάλουμε κεφαλαίο. Το βάλαμε με μικρό. Προς κάθε άνθρωπο που τον επικαλείται θερμά και ταπεινά στις προσευχές του. Τις ημέρες, λέει, αυτές που τον εορτάζουν, εν ώψη της γιορτής των ταξιαρχών, δεν είναι λίγοι οι προσκυνητές που σκουπίζουν ξανά και ξανά το βοτσαλωτό προαύλιο του μοναστηριού, προσδοκώντας την απομάκρυνση των δικών τους κακών. Και παρακάτω υπάρχουν κάποιες υποτιθέμενες. Άρθρο του 18, Με προσέχετε. Άρθρο του 2018. Σκουπίστε γιατί χανόμαστε. Γράφει η Χρύσα Ιωάννα. Χρύσα μου, το έχω πει πάρα πολλές φορές, ότι το πρόβλημα στην Ελλάδα το έχουν και φυσικά οι άντρες, αλλά το έχουν σε μεγάλο βαθμό οι γυναίκες. Το καταλαβαίνω από τα σχόλια των haters, των μισούντων δηλαδή, των θετικό. Οι πιο πολλές είναι γυναίκες. Το καταλαβαίνω όταν θα τύχει να περάσω μπροστά από μια εκκλησία, full γυναίκες. Μπορώ να σου πω το 70 με 80%. Κάποιοι άλλοι είναι παππούδια. Μπορώ επίσης να σας πω ότι τις Κυριακές, αν θα τύχει να είμαι έξω για κάνα μπραντς, κάνα φαγητό, κάνα πρωινό, πάλι θα τύχει να περάσουν από μπροστά μου 4, 5, 6 γιαγιάδες, γιαγιούλες, όλες μαζί, έχοντας σχολάσει από την εκκλησία, έχοντας φορέσει τα μαύρα τους τα ρουχαλάκια, γιατί έτσι πρέπει να είμαστε ζωντανοί πεθαμένοι. Να είμαστε ζωντανοί πεθαμένοι. Να θρηνούμε ή για σύζυγο ή ο θρήνος της ζωής. Άλλες θρηνούν για τον Χριστό, άλλες θρηνούν έτσι, άλλες θρηνούν γιουβέτσι. Πόσες από αυτές ζουνε πραγματικά. Ζουνε. Να πούνε ότι ναι ρε αδερφέ, έχω παιδιά, έχω εγγόνια, βλέπω τη θετική πλευρά της ζωής, look at the bright side of life που λένε και οι Αμερικάνοι, και ούτω καθεξής. Ξέρετε, κάνοντας βίντεο εδώ και 4 χρόνια για τον χριστιανισμό, έχω ανοίξει τα σχόλια, τα έχω κλείσει. Έχω ανοίξει τα σχόλια, τα έχω ξανακλείσει. Και είπα ότι στο κανάλι αυτό τουλάχιστον δεν υπάρχει περίπτωση. Αυτές τις ημέρες λοιπόν, τώρα που διάγουμε, που περνάμε, κάνω την αφήγηση, την συγκλονιστική για μένα ιστορία του Δράκου Ρίου, του τελευταίου Δράκου, του Breath of Fire. Έχω κάνει και ειδικό playlist γι' αυτό, να το δείτε, αξίζει πάρα πολύ, αξίζει η ιστορία τρομερά. Και επειδή το έχω ρίξει λίγο στο χαβαλέ, δείτε λίγο τώρα πόσο σκατάνθρωποι είναι μερικοί, οι οποίοι μπορεί και να μην είναι σώνει και καλά αντίπαλοι μου. Προσέξτε πόσο σκατάνθρωποι είναι μερικοί. Επειδή είδαν ότι έχω πιάσει ένα θέμα που το γουστάρω και μ' αρέσει και το αγαπάω, το Breath of Fire, το 3, το παιχνίδι, το RPG, και το κάνω πλέον με αφήγηση δική μου στα ελληνικά, για να υπάρχει για τις επόμενες γενναίες, γιατί το θεωρώ κόσμημα γνώσεων αυτό το παιχνίδι, επαναλαμβάνω, κόσμημα γνώσεων και ταξίδι γνώσεων σε μια απαγορευμένη εποχή που πιστεύω ότι κάποτε υπήρξε. Βγαίνει λοιπόν ο άλλος σήμερα το πρωί και προσέξτε, απρόκλητα, χωρίς να έχω πει στο παιχνίδι μέσα τίποτα απολύτως. Κάνω κάποιες ανακοινώσεις στην κοινότητα και έχει προλάβει το σκουπίδι, το μπασταρδέλι, πρωί-πρωί, ο άλλος, δεν είχε τι να κάνει και πάει και γράφει ένα άκρος υβριστικό σχόλιο εναντίον μου. Ρε τσουτσέκι,
που σε σώνει η απόσταση, που σε σώνει αυτό εδώ, το πληκτρολόγιό σου. Αυτό εδώ σε σώνει. Μπαίνεις λοιπόν και με προσβάλλεις σε μία ανάρτησή μου, ας πούμε, που δεν έχει καμία σχέση με τον χριστιανισμό, δεν έχει καμία σχέση με την αρχαία Ελλάδα, δεν έχει καμία σχέση με τον Γιάννη Αντετοκούμπο, που μερικοί χαλάστηκαν, και έρχεται και δεύτερη απάντηση, να ξέρετε, για αυτό το θέμα, δεύτερη απάντηση, και δεν θα έρθει από μένα, θα έρθει από έναν φίλο στη Γερμανία, τον Αστέριο, δεν θα πω παραπάνω, ούτε επώνυμα ούτε τίποτα. Ένας φίλος είναι από τη Γερμανία. Την καλησπέρα μου καταρχάς σε όλους τους φίλους μου στην Γερμανία και σε όλους τους τηλεθεατές στη Γερμανία. Επαναλαμβάνω, σε αυτούς όλους τους τοξικούς θα έρθει μια ιδιαίτερη απάντηση που θα σχετίζεται για άλλη μια φορά με αυτό που συνηθίζω να κάνω πολύ καλά, και το κάνω πάρα πολύ καλά, να λέω την αλήθεια. Και συνήθως, επειδή έτσι έχω μάθει, όταν λέω την αλήθεια, λέω και στους haters, τους μισούντες αυτό το κανάλι, να πάρουν και τα ούμπαλά μου. Και τους το λέω αυτό, ξέρετε γιατί? Όχι επειδή αξίζουν αυτοί κάτι, καμία σχέση. Αξίζει η γνώση, αξίζει η αλήθεια. Τώρα, επειδή βλέπω ότι πάρα πολλοί φίλοι μου γράψατε ότι τους ενοχλεί η αλήθεια, θα σας πω κάτι για αυτούς τους ανθρώπους. Αυτοί οι άνθρωποι είναι ψυχικά διαταραγμένοι, να το ξέρετε. Και τι εννοώ? Ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός να κατέβαινε κάτω και να τους έλεγε ότι, ξέρεις κάτι, ο θετικός έχει δίκιο, αυτά δεν έγιναν ποτέ που λένε για μένα, δεν θα το πίστευαν. Δεν θα το πίστευαν. Τώρα, να πω ένα ακόμα σχόλιο που θέλω να αναφέρω. Έτυχε να διαβάσω σήμερα αρκετά και για τους Οθωμανούς και για τους Τούρκους και για το πώς έπεσε η πόλη ξανά, και σκέφτομαι να μην ανεβάσω εγώ όπως είχα ανεβάσει την άλωση, να την ανεβάσω και να την ακούσετε από ένα άτομο, να σε καλά Γκρέκ Μέλ, ο οποίος είναι καθηγητής στην Οξφόρδη. Ωραία. Και να ακούσετε τον ίδιο τι έχει να πει. Εγώ απλά θα συμπληρώσω 2-3 πραγματάκια μόνο για το πώς ακριβώς έπεσε η πόλη. Γιατί έχουν δει το βίντεο μου για την άλωση της πόλης πάνω από 45.000 άτομα, ή περισσότεροι, να πω το 92%, κάπου εκεί το like. Τρομερό ποσοστό. Τρομερό ποσοστό για ένα βίντεο το οποίο πάει κόντρα σε όσα έχουμε μάθει. Γιατί συνήθως στα βίντεο που κάνω για το χριστιανισμό πέφτει κατακόρυφα το like. 80, 82, 70 κάτι. Σε αυτό λοιπόν το βίντεο, παραδόξως, τα like έχουν μείνει πολύ ψηλά. Γιατί πιστεύετε? Γιατί έκανα τον κόσμο να αισθανθεί όχι μόνο την δικιά μου την αλήθεια και την πραγματική ιστορική αλήθεια. Και εκεί νομίζω είναι όλα τα λεφτά. Οπότε αν οι χριστιανοί δεν πιστεύουν τον θετικό, θα πιστέψουν τον David Brewer, ο οποίος είναι καθηγητής στην Οξφόρδη. Θα διαβάσω εκείνο το κεφάλαιο. Συγκεκριμένα εκείνο. Ατόφιο όπως είναι, δεν απαγορεύεται, επιτρέπεται, ορθή χρήση.
Θα προτείνω φυσικά και το βίντεο. Στο βίντεο το βιβλίο του είναι αυτό, εκδόσεις τάδε, να παίξουμε σωστά, να παίξουμε δίκαια και να δει ο κόσμος. Να δει ο κόσμος από αντικειμενική άποψη και όψη τι έγινε τότε ακριβώς. Μέχρι τότε, τι να πω, την καλησπέρα μου σε όλους από τη Θεσσαλονίκη και πάλι. Κρατήστε αυτό το βίντεο με την σκούπα του Αρχάγγελου Μιχαήλ. Κάντε την και με κοινοποίηση. Ένα like, να το δούνε οι φίλοι σας. Είμαι σίγουρος 100%. 110% ότι έχουν μπει ήδη. Τώρα να σας το κάνω, δηλαδή να το δείξω. Τώρα να μπω στο YouTube να το δείξω. Μέχρι και αυτή τη στιγμή online είμαι σίγουρος ότι έχουν μπει οι γνωστοί. Κάτσε λίγο να δω. Θα το δω λίγο. Και έχουν κάνει dislike. Λοιπόν, τι σας έλεγα, 97,7%. Ναι. Τα 176 προβολές, 42 επισημάνσεις μου αρέσει και 97,7% είναι το dislike, που σημαίνει ότι πρέπει να μπήκαν γύρω στα 1-2 άτομα και να πάτσαν dislike. Φυσικά όσο θα περνάει η ώρα θα μπουν και άλλοι. Έτσι. Τώρα, μπήκε μέσα η Γεωργία η Καζεράκη, η οποία δεν ξέρω από πού ξεφύτρωσε, καιρό έχω να τη δω. Νομίζω, λέει, ότι άλλαξες ρότα, μήπως κάνω λάθος. Αυτό τώρα το κορίτσι τι θέλει να πει. Να μας πει λιγάκι. Καταρχάς, πού ήταν χαμένη τόσο καιρό, πώς ξεφύτρωσε σήμερα καταρχάς. Έχουμε κάνει από την ημέρα που εξαφανίστηκες 400 εκπομπές, Γεωργίτσα, και σήμερα ξαφνικά εμφανίζεσαι και λες άλλαξες ρότα. Πόσα εκατοντάδες βίντεο μου δεν είδες για να με λες ότι άλλαξα ρότα. Λοιπόν, η Γεωργία Σιμάκης λέει: καλησπέρα Γιάννη, εγώ θέλω να μάθω όλη την αλήθεια. Όλη την αλήθεια δεν θα τη μάθουμε ποτέ. Τη μισή αλήθεια και κάτι παραπάνω μπορείς να μπεις στην λίστα μου για τον χριστιανισμό και να τη μάθεις. Εντάξει. Κόπος δεν σου είναι. Αν θέλεις να πας να τα παρακολουθήσεις. Εγώ προς το παρόν αφήνω ανοιχτά ακόμα την εκπομπή. Καλησπέρα σε όλους όσους έχουν συνδεθεί. Αλέξ, Αντώνης, Αρβανίτης, Σπύρος, ο Τάσος, Ψυχαγωγίαν. Ποιος άλλος είναι? Κάτσε λίγο να πάω πιο πάνω. Γκρέκ, Φώτης, Κίτσα από Στουτγκάρδη. Καλησπέρα. Αστέρης Γιώτας, Δημήτρης Σιμήτρας, Μανιφάβας, Έπος 1940, Αριστοτέλης Ζίας. Λοιπόν, περιμένω να δω τι θα απαντήσει η Γεωργία Κατζεράκη. Σας είχα πει ότι υπήρχε και μία άλλη φίλη στο κανάλι, η οποία αναγκάστηκα, αφού έμπαινε 200 φορές Γεωργία, και όχι εσύ Γεωργία, αυτή η φίλη, ξέρει αυτή ποια είναι, μπορεί και τώρα να με παρακολουθεί, έμπαινε σε κάθε μου live και το χαλούσε, και κάποια στιγμή φυσικά αναγκάστηκα να απαντήσω στο bullying που έκανε και χαλάστηκε. Εντάξει, πρόβλημά της. Λοιπόν, ας είναι καλά εκεί που είναι. Λοιπόν, τώρα λέει: ρε Ιωάννη, νομίζω ότι άλλαξες ρότα. Μήπως κάνω λάθος? Εδώ είμαστε επίσης, παιδιά, ακόμα. Περιμένουμε να δούμε τι θα μας απαντήσει η Καζεράκη. Δεν την βλέπω να απαντάει. Το αφήνω ακόμα λίγο ανοιχτό. Εσείς αν θέλετε γράψτε μου κάποιο σχόλιο, κάποια ερώτηση ή οτιδήποτε. Να δούμε λίγο που το πάει η Γεωργία, τι θέλει να πει. Καλησπέρα και στον Άγιο τον Τρίχλη Κερίδιο. Καλησπέρα. Για να δούμε. Θα μας απαντήσει η Γεωργία Καζεράκη. Τι εννοεί? Ότι έχω αλλάξει ρότα? Γιατί μπορεί τώρα αυτό να το έχει γράψει ψαρωτικά, πονηρή, για να μπω στο θέμα μόνος μου. Δεν θα μπω στο θέμα μόνος μου. Εντάξει. Δεν θα μπω στο θέμα μόνος μου, να με ψαρέψει δηλαδή να πω κάτι. Εγώ θα περιμένω να δω τι θέλει να ρωτήσει, τι θέλει να εννοήσει, και θα περιμένω. Έχω υπομονή, Γεωργία. Αν δεν μου γράψεις τι εννοείς, τώρα θα φας μπαν από το κανάλι και θα αναγκαστείς να κάνεις άλλο Gmail για να γράφεις από εκεί. Μπήκε εδώ μεταξύ και ένας κύριος, ο Μιχάλης Περβολαράκης.
τον διέγραψα κατευθείαν, γιατί έγραψε τα δικά του. Αυτά που γράφετε μεταξύ, κύριε Μιχάλη, τα γράφετε άνετα και τα αφήνετε στην εκκλησία. Έτσι, υπερηγείας έγραψα, δεν έγραψε κάτι κακό. Εντάξει. Για να δω. Έχω υπομονή. Θα περιμένω μέχρι να πάει το βίντεο στο 30 λεπτό. Αν αυτή η κυρία, η Γεωργία Καζεράκη που έγραψε στο σχόλιο, δεν απαντήσει, εγώ θα περιμένω μέχρι το 30. Αν δεν απαντήσει, θα την διαγράψω από το κανάλι. Ο Ιωάννης ο Παύλου λέει: φύλαγε τα ρούχα σου για να σου μείνουν τα μισά. Αντώνη, παρεμπιπτόντως, ο Αντώνης ο Πρέμος, να είσαι καλά για χθες που καθάρισες εκείνον τον. Μην πω καμία κουβέντα τώρα, που μπήκε και έγραφε τα δικά του. Ήμουν πάνω στην αφήγηση και πραγματικά δεν μπορούσα να σταματήσω την αφήγηση για να μπανάρω τον τύπο. Οπότε καθόμαστε. Καθόμαστε έτσι μέχρι να φτάσουμε σήμερα στο 30 και να δω πού το πάει αυτή η Γεωργία Καζεράκη με το σχόλιο της. Θα δούμε. Το πιο πιθανό είναι να το σβήσει μόνη της, αλλά αν το σβήσει αυτό που έγραψε, πάλι θα φάει μπαν. Είμαι τρελός, Athens 13, καλησπέρα Γιάννη, χαίρεσμα από Νιρεμβέργη, Νιουρνμπεργκ. Την καλησπέρα μου. Για να δούμε. Θα περιμένουμε ακόμα 3 λεπτά. Μπας και ανταποκριθεί η κυρία, ή απλά έγραψε έτσι το σχόλιο της και την κοπάνισε. Για να δω. Τίποτα. Τίποτα, δεν απαντάει. ...27 και 15. Η Γεωργία Γιασιμάκης μου γράψε: έχω δει όλα τα βίντεο που ανέβασες. Όλα. Να είσαι καλά. Κατερίνα Λιαρούτσου, καλησπέρα Γιάννη. Θα το δω από την αρχή μετά. Δες το, Κατερίνα μου, τώρα ούτως ή άλλως δεν λέμε κάτι. Στην αρχή είναι το πρώτο 25 λεπτό είναι το zoom. Τα τελευταία 5 λεπτά είναι απλά αναμονή για την κυρία Καζεράκη, που ετοιμάζεται να φάει μπαν μάλλον από το κανάλι. Ναι, ο κύβος ερήφθη. Έτσι ακριβώς, Αντώνη. Να δούνε μερικοί πόσο τρελός είμαι. Το γράφουν συνέχεια κατά από τα σχόλια. Έχω ησυχάσει που τα έχω κλείσει. Έχω ηρεμήσει εντελώς. Εντάξει, μπαίνουν, γράφουνε. Έχουν άλλα Gmail. Πάλι θα βρίσουν, θα κάνουν, θα ράνουν, αλλά εντάξει. Δεν είναι όπως παλιά. Σηκωνόμουν και είχα να απαντήσω σε 400 σχόλια, εκ των οποίων τα 300 ήταν βρισχές. Μπα, παιδιά. Νομίζω πως πολύ την περίμενα την κυρία, και επειδή φέρθηκε πολύ πονηρά, μην πω την άλλη λέξη, επειδή φέρθηκε πολύ πονηρά, έγραψε το σχόλιο έτσι απλά στο αόριστο και περίμενε να ψαρώσω. Θα σου πω κάτι, Καζεράκη, δεν μιλάς με τον Γιαννάκη πριν από 4 χρόνια που ήμουν 35 και ψάρωνα με τέτοια σχόλια σαν αυτό. Οπότε εγώ ήδη από τώρα θα σε κάνω απόκρυψη χρήστη από το κανάλι. Το βλέπουν και όλοι όσοι είναι συνδεδεμένοι τώρα. Και άλλη φορά να προσέχεις. Άλλη φορά να προσέχεις ποιον πας να ψαρώσεις. Εντάξει, δικό σου είναι το λάθος, όχι δικό μου. Αυτά από μένα, παιδιά. Όπως σας είπα και πριν, αγαπητοί μου φίλοι, έχω ξεκινήσει την αφήγηση του RPG Breath of Fire 3. Είτε αρέσει σε μερικούς είτε όχι, εγώ θέλω να το κάνω μέσα από την ψυχή μου. Είναι κάτι που το ζητάει ο οργανισμός μου εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Δύσκολο, επίπονο, πολλές ώρες μεταφέρω στα ελληνικά για να γίνει αφήγηση. Αλλά πιστέψτε με, η αφήγηση της ιστορίας αυτής όταν θα έχει ολοκληρωθεί θα είναι νομίζω μοναδική στην Ελλάδα. Εναλλακτικά θα πρέπει κάποιος να το παίξει αυτό το παιχνίδι, το RPG,
για να καταλάβει την ιστορία του και ήδη ένας φίλος μου έγραψε, το έπαιζε παλιά με τον αδερφό του και λέει συγκινήθηκε τι του έχω θυμίσει τώρα. Αυτά. Με τον αποκλεισμό λοιπόν της κυρίας Καζεράκη Εσαΐ και φυσικά κάτσε λίγο τι λέει ο Σόλωνας. Θετικέ είσαι και μύστης της μαρμίτας τώρα, είναι σαν να δίνεις στην κυρία καθυστερήσεις όπως τη Λαμία Μπάουκ που αν δεν σοφάριζε το game θα πεζόταν ακόμα. Είσαι και μύστης της μαρμίτας τώρα, είναι σαν να δίνεις στην κυρία καθυστερήσεις. Όπως στο Λαμία, τι να την κάνω. Αλλά μύστης της μαρμίτας δεν είμαι σίγουρα, οπότε Σόλωνα Δημητρίου ένα 24ωρο μπαν για να ηρεμήσεις και εσύ λιγάκι. Δεν μας τα λες καλά. Την επόμενη φορά θα είναι διαπαντός το μπαν σου. Χρύσα Καμένου, καλησπέρα Γιάννη και σε όλους τους θετικούς. Μπράβο Γιάννη για το έργο που προσφέρεις, να είσαι καλά. Προσφέρω έργο αλλά δεν το βλέπουν το έργο. Οι θετικοί του καναλιού δεν το βλέπουν. Βλέπουν μόνο ότι έχει σχέση με θανάτους, επικαιρότητα, σφαγές, καταστροφές. Για μένα το έργο που επιτελώ τώρα είναι η αφήγηση της ιστορίας του τελευταίου δράκου. Αυτό για μένα είναι ποιότητα, αυτό για μένα είναι έργο και αυτό για μένα είναι και πραγματική ιστορία. Γιατί κάποιοι θα πούνε ότι αυτά είναι φανταστικές ιστορίες. Ναι. Γι' αυτό κάποιοι ενοχλούνται. Βασικά, άλλαξα γνώμη για αυτόν τον Σόλων Δημητρίου. Νομίζω πως το καλύτερο είναι να τον κάνω μπαν ή όχι, να τον αφήσω έτσι. Σόλωνα Δημητρίου, θα σε αφήσω έτσι ή όχι, απόκρυψε Χριστή. Μπουλοδρόμο. Φεύγεις κι εσύ. Δεν μπορώ να μου γράφουν εξυπνάδες. Δεν μπορώ καθόλου. Κάνε νέο Gmail να φας και από εκεί μπαν. Λοιπόν, ο Πέτρος, το υπόλοιπο δεν μπορώ να διαβάσω γιατί είναι μισά ελληνικά, μισά σλάβικα. Η κοινωνία μας έχει βαθιά πλάνη που εξελίσσεται σε πληγή, αφού ο χριστιανισμός την μετατρέπει συστηματικά και δόλια σε παθητική, υποχωρητική και ίσως ασυνείδητα προδοτική έναντι της ιστορίας. Ωραίο σχόλιο, ίσως να μπορώ να πω, ίσως το καλύτερο σχόλιο που έχω διαβάσει. Σπυρίδων, ακριβώς όπως το είπες, η αφήγηση του τελευταίου δράκου και όποιος καταλαβαίνει, καταλαβαίνει Γιάννη. Το σχόλιο δεν το έχω γράψει εγώ, δεν έχω 8 χέρια. Μου το γράφει ο Σπύρος. Το είπα σε πάρα πολλά μου live, 2 ή 3 Σπύρο, ότι εκείνη η αφήγηση, αυτή η αφήγηση που κάνω, πολλοί κόσμος μπορεί να πιστεύει επειδή έχει διάφορα ονόματα φανταστικά, ότι είναι φανταστική και η αφήγηση. Τια. Εκεί είναι που ο κόσμος νομίζω ότι κάνει μεγάλο λάθος και για μένα και για το θετικό και για την ιστορία και για την μυθολογία, αν θέλετε. Τόσοι λαοί που μιλούσαν για δράκους δεν ήταν χαζοί. Αποκλείεται. Καλησπέρα και στον Βαλάντη τον Αρτατούι. Και κάπως έτσι με 2 αποκλεισμούς και με την σκούπα του Αρχάγγελου Μιχαήλ θα κλείσουμε και αυτό το live. Εννοείται πως θα ανέβει και στο κανάλι μου Αρχαία Φρουρά. Εκεί μπορούν οι φίλοι μας οι χριστιανοί να μπουν και να γράψουν τα δικά τους σχόλια. Βοήθειά μας, ιερή σκούπα. Εδώ τα σχόλια θα είναι κλειστά. Αυτά. Κάντε πριν φύγετε ένα like. Εγγραφή στο κανάλι μην κάνετε. Όσοι ήταν να κάνουν, κάναν. Αυτοί που θα έρθουν επειδή θα ανεβάσω ένα βίντεο επειδή ξεκινάει πόλεμος κάπου. Το μόνο σίγουρο. Όλοι ψοφάνε για πόλεμο. Αντίο αμίγο.